Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα θέμα το οποίο είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον και έχει να κάνει με τη δημιουργικότητα και πόσες φορές η δημιουργικότητα και η τέχνη μπορεί να αποτυπώσουν μια πραγματικότητα την οποία την βίωσαν αρκετοί κάτοικοι του χωριού Σφενδήλη, και πώς αυτή λοιπόν έρχεται να πάρει μια διαφορετική οπτική αυτή η ιστορία μέσα από τα μάτια του κυρίου Μιχάλη Μπαστάκη. Και να τον ευχαριστήσουμε πολύ γιατί είναι μαζί μας. Είναι ο σκηνοθέτης λοιπόν του ντοκιμαντέρ Σφενδήλη όταν σε ξεριζώνει το νερό. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Σφακιανάκη. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που είστε μαζί μας για να μας μιλήσετε ακριβώς για αυτό το ντοκιμαντέρ. Αρχικά για τον λόγο ή μάλλον για την κινητήριο δύναμη. Τι υπήρξε έτσι ως ερέθισμα για να κάνετε αυτό το ντοκιμαντέρ? Ήταν ένα θέμα το οποίο με ευαισθητοποίησε πάρα πολύ. Το χωριό Σφενδήλη, η βύθιση εκείνου του χωριού. Περνούσα απ' έξω και πάντα είχα την απορία αυτοί οι άνθρωποι τι απέγιναν, πώς το ένιωσαν όλο αυτό. Και ξεκίνησα να κάνω μια έρευνα πάνω σε αυτό ώστε να το ανακαλύψω. Όπου τελικά έγινε ταινία ντοκιμαντέρ. Εύκολη διαδρομή αυτή, κύριε Μπαστάκη? Δηλαδή, τι δυσκολίες αντιμετωπίσατε? Ποιες ήταν έτσι με μεγαλύτερες προκλήσεις που είχατε για την καταγραφή αυτού του ντοκιμαντέρ? Η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν ότι τους κατοίκους εγώ δεν τους ήξερα καθόλου. Ναι. Έπρεπε από την αρχή να ψάξω, να βρω ανθρώπους οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να φανούν στην κάμερα. Βέβαια βρήκαμε και πολλούς ανθρώπους οι οποίοι δεν φάνηκαν στην κάμερα, αλλά μας έδωσαν πολύτιμες πληροφορίες για να προχωρήσουμε. Από εκεί και πέρα, επειδή θυμάμαι ήταν και χειμερινή περίοδος, ήταν πολύ δύσκολο να κλείσουμε μία μέρα κοινή, γιατί μαζεύανε τις ελιές εκείνον τον καιρό. Ναι, τα πρακτικά ζητήματα των κατοίκων, τα απλά, τα καθημερινά, που όμως για σας δημιουργούσαν έτσι μία άλλου είδους πρόκληση. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς. Σε ό,τι έχει να κάνει με την προσέγγιση του κόσμου λοιπόν και των κατοίκων του χωριού, κύριε Μπαστάκη, νομίζω ότι το συναίσθημα τους είναι έτσι αυτό το γλυκόπικρο, το παράπονο που άφησαν τον τόπο τους. Ναι, γιατί δεν είναι εύκολο αυτό που τους συνέβη. Βέβαια έγινε για το κοινό καλό όλων. Γιατί το φράγμα εκείνο εξυπηρετεί το 40% των κατοίκων της Κρήτης, και με τον τουρισμό που έχουμε καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι όλο αυτό. Δεν πάει όμως κάποιοι άνθρωποι να χάσαν τα σπίτια τους και να ακροβατούν απάνω στο συναίσθημα και στη λογική. Ναι. Δεν ήταν πολλοί άνθρωποι, αλλά για αυτούς ήταν κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και εδώ σε αυτό το σημείο να σας πω ότι έχουμε αύριο μία προβολή εκείνου του ντοκιμαντέρ για πρώτη φορά στο Ηράκλειο. Ναι. Παρότι το ντοκιμαντέρ ήδη κλείνει τα 2 του χρόνια, πρώτη φορά προβάλλεται στο Ηράκλειο, στο θέατρο Μαναστάκη, στο Πανεπιστήμιο στις Βούτες. Στο Πανεπιστήμιο στις Βούτες. Και αν δεν κάνω λάθος, είναι και για εκπαιδευτικούς σκοπούς μεταξύ άλλων και αυτό το ντοκιμαντέρ, κύριε Μπαστάκη, σωστά? Εννοώντας το κατά ποια έννοια? Εννοώ ότι το προσεγγίσατε και από την έννοια της τέχνης του ντοκιμαντέρ. Ναι, φυσικά. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να αγγίξει τον καθένα μας. Ναι. Και να πω ότι είναι ελεύθερη η είσοδος. Δεν ξέρω τι άλλο θέλετε να με ρωτήσετε. Φαντάζει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Να πω ότι εμείς βλέπουμε ουσιαστικά εικόνες από το τρέιλερ του ντοκιμαντέρ. Πόσες διάρκειας είναι, δηλαδή χρονική διάρκεια του ντοκιμαντέρ? 40 λεπτά. 40 λεπτά διαρκεί. 40 λεπτά. Και σήμερα βλέποντας το αποτέλεσμα αυτό, πώς νιώθετε και αν αυτό σας δημιουργεί ενδεχομένως και την ανάγκη να καταπιαστείτε και με κάτι άλλο? Δεν ξέρω αν το έχετε στα σκαριά ή αν το έχετε προγραμματίσει. Πρώτα απ' όλο το συναίσθημά μου είναι ότι είναι μια ιστορία η οποία με συγκίνησε εμένα πρώτα απ' όλα. Ναι. Σκεφτείτε τους ίδιους τους ανθρώπους πώς το ζήσανε, αφού συγκινεί εμάς. Από την άλλη, έχω κάποια πράγματα στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή. Ίσως μέσα στο 25, ίσως και στο 26 να έχετε κάποια νέα. Μπράβο. Καλή συνέχεια θα πω εγώ, κύριε Μπαστάκη. Καλή δημιουργική λοιπόν συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας.
Ευχαριστώ και εγώ. Μετά την προβολή αύριο θα υπάρχει και συζήτηση με τους κατοίκους του χωριού, όπου θα έχουμε την τιμή να παρευρεθούν στην προβολή, αν θέλει κάποιος να κάνει κάποια ερώτηση. Και γενικότερα θα χαρώ πολύ, αν σας αρέσει, να με ενημερώσετε. Φυσικά θα το δούμε, και η αλήθεια είναι ότι από τις εικόνες που βλέπουμε στο τρέιλερ και από την περιγραφή του ντοκιμαντέρ, σίγουρα μας έχει δημιουργήσει πολύ μεγάλη διάθεση να το δούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλό απόγευμα, γεια σας. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι έγινε μάλλον σήμερα, ή μάλλον τι υπόθηκε μεταξύ άλλων από τον Κυριάκο Μητσοτάκη.